Γεια σας και καλώς ήρθατε στο μάθημα Elevate Biohacking Expert. Ονομάζομαι Κάρλα Λάζλο και στις επόμενες ενότητες θα εξερευνήσουμε μαζί ένα θέμα που άλλαξε εντελώς τον τρόπο με τον οποίο κατανοώ το ανθρώπινο σώμα, το δέρμα και τη γύρανση. Το biohacking δεν αφορά συμπληρώματα ή τάσεις από το διαδίκτυο. Πρόκειται για την κατανόηση του πώς λειτουργεί το σώμα σας, το δέρμα, οι ορμόνες, ο ύπνος, το έντερο και πώς ό,τι συμβαίνει εσωτερικά φαίνεται άμεσα εξωτερικά. Θα καλύψουμε 133 μαθήματα από τη βιολογία της γύρανσης του δέρματος, τις ορμόνες και τον ύπνο, μέχρι τα καλλυντικά πεπτίδια, το κυρκάδιο φως και πρακτικά πρωτόκολλα που μπορείτε να εφαρμόσετε αμέσως. Είτε εργάζεστε στον τομέα της ομορφιάς, είτε θέλετε απλώς να βελτιώσετε τη ζωή σας. Αν έχετε ακούσει για το NAD-SYN, για τον χαλκό GHK, για τη retatrutide ή για τους εκρηταγωγούς της αυξητικής ορμόνης, τις ουσίες για τις οποίες μιλούν τώρα οι κλινικές μακροζωίας και οι ερευνητές σε όλο τον κόσμο, ναι, τις καλύπτουμε λεπτομερώς. Θα καταλάβετε ποιες είναι νομικά εγκεκριμένες και πώς μπορείτε να τις χρησιμοποιήσετε, ποιες είναι σε προχωρημένες κλινικές μελέτες και τι λέει η έρευνα για αυτές. Και ίσως το πιο σημαντικό, πώς να αναγνωρίζετε έναν σοβαρό διανομέα σε σύγκριση με κάποιον που πουλάει αμφίβολα προϊόντα. Ποιες πιστοποιήσεις αναζητάτε, τι ερωτήσεις κάνετε, τι να αποφύγετε. Δεν χρειάζεστε ιατρικές γνώσεις. Χρειάζεστε μόνο περιέργεια και την επιθυμία να κατανοήσετε περισσότερα. Στο τέλος θα ξέρετε να διαβάζετε το σώμα διαφορετικά. Θα παίρνετε αποφάσεις βασισμένες στη βιολογία, όχι στο marketing. Και θα μπορείτε να δημιουργήσετε ένα εξατομικευμένο πρωτόκολλο για εσάς ή για εκείνους με τους οποίους συνεργάζεστε. Αυτό είναι το επόμενο επίπεδο και χαίρομαι που είστε εδώ. Ας ξεκινήσουμε.